Αν και περιμέναμε την GTX 1060 λιγάκι αργότερα μέσα στη χρονιά, η AMD με την RX 480 άλλαξε τα σχέδια της Nvidia, οπότε το πράσινο στρατόπεδο έπρεπε να δώσει την απάντηση στους κόκκινους. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτή είναι η GTX 1060 με υλοποίηση της MSI που ακούει στο όνομα Gaming X6G. Και επειδή ξέρω ότι πολλοί είστε εδώ για να με ακούτε να τη συγκρίνω με την RX 480 που πρόσφατα σας έδειξα, στο τέλος του επεισοδίου θα δείτε συγκριτικές καρτέλες και μερικά λόγια από εμένα. Το πακετάρισμα δεν έχει κάτι ιδιαίτερο να δείξει εφόσον το έχετε ήδη δει 2 φορές τον τελευταίο μήνα με τις GTX 1070 και 1080, οπότε περνάω απευθείας στο ψητό. Η GTX 1060 της MSI σχεδιαστικά ακολουθεί την ίδια ακριβώς γραμμή και ύφος με τις υλοποιήσεις της εταιρείας για τα 2 μεγαλύτερα αδερφάκια της. Ο γνωστός μαύρος και κόκκινος συνδυασμός στο χρώμα δηλώνει βροντερό παρόν, ενώ οι εγκοπές, μερικές λεπτομέρειες όπως τα πτερίγια στο κέντρο και ο RGB φωτισμός στο λογότυπο συνθέτουν ένα εξαιρετικό σύνολο. Μπορεί για εμένα να δημιουργεί πλήξη που βλέπω πανομοιότυπες κάρτες από την MSI, όμως ο αγοραστής που θα πάρει να την πάρει από το ράφι και θα τη βάλει στο PC του, μάλλον θα είναι ικανοποιημένος από αυτό το σύνολο. Συνεχίζω να επικροτώ που η εταιρεία επιμένει στη χρήση μεταλλικού backplate στις κάρτες γραφικών της. Και εδώ έχουμε το δοκιμασμένο και αποτελεσματικότατο σύστημα ψήξης TwinFrozer 6, το οποίο αποτελείται από 2 μεγάλους ανεμιστήρες των 10 εκατοστών που ψύχουν ένα μεγάλο heatsink και με τη βοήθεια των 5 heat pipes πάχους έως και 8 χιλιοστά διώχνουν τη θερμότητα από το chip. Οι ανεμιστήρες ξεκινούν να περιστρέφονται μόνο εάν η θερμοκρασία ξεπεράσει τους 60 βαθμούς Κελσίου, πράγμα που σημαίνει ότι η κάρτα είναι συνήθως εντελώς αθόρυβη. Η μεγαλύτερη θερμοκρασία που συνάντησα εγώ στις δοκιμές μου ήταν 68 βαθμοί Κελσίου και όταν ακόμη οι ανεμιστήρες ήταν στο 100% δεν έγιναν καν ενοχλητικοί. Μπορώ πλέον με ασφάλεια να πω πως η MSI έφεξε ένα από τα καλύτερα συστήματα ψήξης της αγοράς. Η τροφοδοσία της κάρτας με ρεύμα γίνεται μέσω ενός 8πίνου καλωδίου, το οποίο κατά τη δική μου άποψη και εφόσον η κάρτα δεν ζητάει πάνω από 120W είναι αχρίαστο. Ένα 6πίνο θα έκανε μια χαρά τη δουλειά του. Μια σημαντική έλλειψη της GTX 1060 είναι η απουσία υποστήριξης SLI, κάτι που νομίζω θα ξενερώσει αρκετούς enthusiasts. Τώρα, στα της συνδεσμολογίας, η κάρτα προσφέρει μια HDMI, 3 DisplayPort και μια DVI-D θύρα. Υποστηρίζονται έως και 4 οθόνες με μέγιστη ανάλυση τα 8K. Η GTX 1060 είναι βασισμένη στο ίδιο GP106α1 chipset της Nvidia των 16 νανομέτρων και των 4 δισεκατομμυρίων τρανζίστορ. Αν και υπάρχουν εκδόσεις και με 3 GB, σας συμβουλεύω να κοιτάξετε απευθείας προς τις εκδόσεις των 6 GB για να είστε εξασφαλισμένοι για το μέλλον, αφού η διαφορά στην τιμή δεν είναι καν μεγάλη. Η έκδοση που σας δείχνω σήμερα έχει 6 GB GDDR5 βίντεο μνήμης, η οποία είναι χρονισμένη στα 8100 MHz, έχει memory bus 192 bit και bandwidth που φτάνει τα 192 GB το δευτερόλεπτο. Ο πυρήνας στο overclock προφίλ και με το boost χρονίζει στα 1809 MHz. Υπάρχουν 1200 CUDA cores, 48 ROPs και 80 texture units. Με την MSI να μας έχει συνηθίσει σε γενναίο overclock στις εκδόσεις της, βρήκα απογοητευτικό το εργοστασιακό overclocking που έχει κάνει στην GTX 1060, μιας και σε σχέση με τη reference υπάρχει αύξηση μόλις 3%. Ωστόσο, κατάφερα να κάνω ικανοποιητικό overclocking φτάνοντας στη μνήμη πολύ εύκολα στα 2130 MHz. Και είμαι βέβαιος ότι ανεβαίνει και άλλο, απλά δεν ήθελα να τη ζωρίσω. Τώρα, όσον αφορά τα παιχνίδια, θα έλεγα πως η GTX 1060 χειρίζεται άψογα όχι μόνο τις Full HD αναλύσεις, αλλά και το 1440p gaming. Σε πολλές περιπτώσεις θα παίξετε ικανοποιητικά παιχνίδια ακόμη και σε 4K. Σε σύγκριση με την RX 480, η 1060 έχει ένα αισθητό προβάδισμα το οποίο είναι μεγαλύτερο από αυτό που προδίδει η διαφορά τιμής μεταξύ των καρτών. Πάντα όσον αφορά την τιμή στην Αμερική, μιας και η διαφορά τους είναι μόλις $60. Μια τελευταία παρατήρηση που έχω να κάνω πριν σας αφήσω να δείτε τις καρτέλες των δοκιμών αφορά τις επιδόσεις σε περιβάλλον DirectX 12, που ακόμη και εκεί η GTX 1060 κερδίζει την RX 480. Όσο οι developers επενδύουν στο νέο πρωτόκολλο της Microsoft, δεν ξέρω αν θα αλλάξει αυτή η κατάσταση στο μέλλον, αλλά για την ώρα η 1060 κατέχει τα ενία. Και έρχομαι τώρα να μιλήσω για την τιμή. Δυστυχώς, όταν μιλάμε για τα ελληνικά δεδομένα, οι συγκρίσεις των καρτών που έκανα προηγουμένως δεν έχουν υπόσταση, μιας και στην χώρα μας η 1060 όλα δείχνουν πως θα έρθει με τιμή πάνω από 400 ευρώ. Οπότε, με τα ελληνικά δεδομένα, η RX 480 μοιάζει ως μια πολύ πιο συμφέρουσα λύση. Πέρα από τα δικά μας σύνορα όμως, νομίζω ότι η Nvidia έδωσε μια πολύ δυνατή πρόταση που χαλάει λιγάκι το πανηγύρι της AMD. Αυτά για την ώρα, τα λέμε στο unboxholics.com.